Ο Αρσλάν στην αριστερή του τρίπλα. Ράζιτς. Εκμεταλλεύεται το σκριν από τον Πέροβιτς και πολύ ωραία από τον Κέσελη το καλάθι. Το φάουλ από τον Ερντέν. Ήταν μια εξαιρετική προσπάθεια των Σέρβων, ένας αυτοματισμός που βγήκε. Κοιτάξτε. Ράζιτς, έρχεται Ζέινερ, ο Κέσελη αφήνει πάνω στο καλάθι. 22-17 η Σερβία πέρα από το βάζμα 5 πόντων. Και αν πάει στους 6 ήταν πρώτη φορά στο παιχνίδι που γίνεται αυτό. Ο Σέμι Ερντέν υποπίπτει στο φάουλ. Και εδώ βλέπετε τον Κέσελη πλέον παίκτη του Ολυμπιακού. Η Παραστεφάνη, Ερντέν μαζεύει το rebound. Ένας από τους 3 εντεπώς του. Η Σέρβη. Απορράττει στο Μάτσβαν. Κρίστιτς. Με ταμπλό προσπαθεί, έρχεται εκεί πολύ έξυπνα ο Κέσελη, ο οποίος κάνει ένα μυαλωμένο παιχνίδι παρά τα 22 του χρόνια. Και δεν είναι τυχαίο ότι έπεισε ο Ίβκοβιτς των Ολυμπιακών να επενδύσει πάνω του σε χρήμα και θέση. 7 και 8 μέτρα από τρίποτα στο Ολυμπιακό Αθλητικό του Αθλό. Και Όντοσιτς. Κρίστιτς. Πλέον πάνω του Ασίκ, ο παίκτης των Bulls. Κέσελη μέσα, 38-31. Ο σερβικός πάγκος με τον Μπιέλισσα και τον Βελίτσκοβιτς όρθιος. Κέσελη. Από τον Κέσελη στον Θεόντοσιτς θα παίζουν στη διαμάδα φέτος στον Ολυμπιακό. Κέσελη από μακριά για 3. Αστοχή, μπάλα ξανά στο Σέρβο. Ο Σέρβος πάει για να αφήσει την μπάλα ψηλά το φάουλ. Καθώς ο Κέσελη πήγε στα ίσια να αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Ο Κέσελη που στα 18 του ξενιτεύτηκε. Ένας άλλος γκουρού του σερβικού μπάσκετ, ο Πέσιτς, ήταν τότε προπονητής η Τζιρόνα των πολλών χρημάτων τότε, με Φραν Βάσκεθ και ένα πλούσιο ρόστερ εκείνη την εποχή. Η Τζιρόνα πτώχευσε, αλλά νωρίτερα ο Κέσελη έφυγε καθώς σε εκείνο το πολύ βαρύ ρόστερ, ένας 18χρονος πιτσιρικάς από τη Σερβία, έχοντας παίξει μόνο σε μια μικρή ομάδα, δεν μπορούσε να σταθεί. Πήγε στην κολονία όπου είχε φύγει ο Πέσιτς και τον πήρε μαζί του, μετά στον Ερυθρό Αστέρα και τελικά τον Ολυμπιακό. Ο Κέσελη κάτι 42-35 στους 7 από τη διαφορά, 29 δευτερόλεπτα, και ο Κέσελη στους 7 είναι ο δεύτερος σκόρερ μετά τον απίθανο σήμερα στο πρώτο δεκάλεπτο Σαββάνου. Και όντως ήρθε σκλήση μπάλα από τον Πέροβιτς. Από μακριά ο Κέσελη! Οι Σέρβοι είναι παρόντες 54-46 και μετά 8-0. Παγώνουν το γήπεδο. Κέσελη έχει τη στόφα του πολύ μεγάλου σουτέρ και με το παίξιμο της μπάλας ήταν το low post και το high post. Θεόντοσιτς, Μάρκοβιτς. Κέσελη στημένος στη γωνία και πάλι εύστοχος. 61-55 διαφορά για τη Σερβία στους 6. 1 και 34 για τη λήξη. Θεόντοσιτς. Η επαναφορά για τον Σαββάνοβιτς που ήταν εξαιρετικός στο πρώτο ημίχρονο. Με 9 πόντους στο πρώτο δεκάλεπτο. Θεόντοσιτς, ο Ναν στα όρια του φάουλ. Κέσελη για 3. Μέσα και αυτό 69-64. Λέγαμε νωρίτερα ότι οι Σέρβοι κάνουν το κάτι παραπάνω εκεί που πρέπει. Βγαίνει από τα σπίτια του Τούρκογλου. Ο Κέσελη πάνω του. Δύσκολο μαρκάρισμα. Κάτω heads out. Και η αλλαγή στο μαρκάρισμα είναι ένα mismatch εκεί. Γι' αυτό το πηγαίνει στην τρίπλα του Τούρκογλου. Μεγάλο σούτ αστοχή Θεόντοσιτς. 35 δεύτερα. Θεόντοσιτς τρέχει την μπάλα. Από τα 7 μέτρα σουτάρει. Θα αστοχίσει. Έρχεται ο Κέσελη. Υπάρχει φάουλ. Ίσως το rebound σου αλλάξαν τα μέτρα. Ναι, διότι ήταν 28 δεύτερα και πάνω στους Τούρκους. Να εξηγήσουμε ότι ο Θεόντοσιτς σούταρε αφενός γιατί πίστευε στον εαυτό του, κυρίως όμως γιατί ήθελε η Σερβία να έχει επίθεση στο τέλος του αγώνα. Δεν είμαι σίγουρος. Πίστευε στον εαυτό του. Να υπάρχουν περισσότεροι. Είχε σούταρε στα 20. Μένουν 3 δευτερόλεπτα, 4 δευτερόλεπτα. Δεν αφήνεις 4 δευτερόλεπτα μόνο, Γιάννη, δεν αφήνεις. Είναι πολύ λίγα. Σε 4 δευτερόλεπτα δεν κάνεις πρόβλημα με επίθεση. Κάνεις τα βγαίνει τα μαλλιά. Εγώ νομίζω ότι ο Θεόντοσιτς είναι αυτός ο οποίος πιστεύει πάρα πολύ στον εαυτό του. Εδώ είναι ο Κωνσταντέλοβιτς στον πάγκο, 75-79 και οι βολές του Κέσελη. Κέσελη μέσα, 79 όλα. Ο Κέσελη ο οποίος σουτάρει στο παγκόσμιο πρωτάθλημα με 83% στις βολές. Ο καρπός πάει πολύ καλά, εδώ σπάει στο τρίποντο, εδώ σπάει από τη βολή. Είναι μεγάλο σουτέρ. Στους 17 πρώτος σκόρερ της Σερβίας, από 15 ο Σαββάνοβιτς και ο Κρίστιτς. 80-79 η Σέρβοι μπροστά. Απίστευτο παιχνίδι στο Σίναν Ερντέν.